Γεια σας παιδιά, ντομάτες, πατάτες και αγκουροντομάτες. Σήμερα θα παίξουμε το Subway Surfers στην Αραβία. Ένας παίκτης που μου αρέσει εδώ είναι ο Ninja. Το 34 είναι το μεγαλύτερο μου σκορ και όταν χάνεις και κοντεύεις αυτό το σκορ, ξέρετε πόσο βλακεία είναι? Ξέρετε? Ξέρετε? Όχι, δεν ξέρετε. Γιατί άμα ξέρατε, θα είχαν γίνει τα νεύρα σας. Φύστε πως θα είχαν γίνει. Λοιπόν, πιστεύω βασικά ότι όλοι το ξέρετε αυτό το παιχνίδι. Και είπα να το παίξω κι εγώ τώρα, για σημερινό βίντεο. Λοιπόν, έχω αυτό τον μαύρο τον μικρούλι και ξεκινάμε. Είχα! Ταν ταν! Ταν ταν! Ταν ταν! Ταν ταν ταν! Παρατρίχα! Οπα! Είχα! Αεροπλάνα και βαπόρια. Γαμώ το κερατό του. Ναι, εντάξει. Πώς περάσατε? Βασικά πώς θα περάσετε το Σαββατοκύριακό σας? Εγώ την Κυριακή θα πάω στο καρναβάλι. Ναι. Τώρα δεν ξέρω τι άλλο θα κάνω. Καθαρά Δευτέρα τι θα κάνετε? Εγώ μάλλον θα πάω σε ταβέρνα. Τώρα δεν ξέρω, μπορεί. Θα δούμε τι θα γίνει. Αμού το κολόχοντρο των ευθυνόμων. Κοιτάξτε πως είναι. Σαν μπάλα. Ναι, τώρα που τη συμπληρώσαμε τη λέξη. Μπορούμε να πάρουμε ένα κουτί. Ωραία. Μια χαρά. Good. Έχω μια αίσθηση ότι μάλλον θα το περάσω το σκορ μου. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς, αλλά εγώ πιστεύω θα το περάσω. Ωραία, περισσότερο να σας πω μου αρέσει αυτό το σημείο που παίρνουμε πολλά λεφτά. Αυτά τα ωραία κίτρινα είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι τέλεια. Είναι τόσο ωραία που δεν ξέρω κι εγώ τι μπορεί να γίνει. Οπα. Πω τι κάνω όμως. Καλούτσικα.
ψάρω. Τι σκατά έχει εκεί μέσα. Wow, χρήμα. Ναι. Μπράβο μας. Εκεί πάνω, αριστερά, βλέπετε κάτι λιχνάρια. Στην αρχή εμφανίζονταν 10, μετά 15, μετά 20, τώρα εμφανίζονται 25. Μέχρι τα 20 τα έχω τελειώσει. Τώρα ξεκίνησα με τα 25. I have a pen. I have an apple. Oh, apple pen. I have a pen. I have an apple. Oh, apple pen. Stuff everybody. Hello, it's John Cena. Πλακούτσο το, πλακούτσο το, πλακούτσο το. Γαμώτο. I have pen. I have an apple. Hello, it's me. Παρατρίχα, χτυπώ στο τρένο. Μπράβο. Λοιπόν, πάμε ακόμα μια φορά και μετά κλείνουμε. Ουρά! Πω! Σκάσιμο ρε σκύλε. Για πείτε μου, ποια είναι η αγαπημένη σας ράτσα σκύλου? Πείτε μου από κάτω, γράψτε.
Εμένα είναι το Doberman και το έχασα το λιχνάρι. Πώς ακούστηκε αυτό έτσι? Λίχνα. What the fuck? Λοιπόν, αυτό ήταν το Subway Surfers. Λοιπόν, like, subscribe και αυτά. Λοιπόν, γεια σας και τα...